Αυτά βρε μαράκι μου, για πες μου κάτι. Είσαι μοντέλο? Είμαι τραγουδίστρια, δεν κάνω Τραγουδίστρια. Απλά τα κάνω αυτά επειδή ανεβαίνει το κασέ. Δηλαδή, άλλοι λένε ξέρω εγώ ότι κάνω μαθήματα, κάνω αυτά. Κάνει κανένα τέτοιο, ανεβαίνει το κασέ, πιάνει μια καραντούλιτσα πάλι και πάει λέγοντα. Αντί να κάνεις φωνητική. Ναι, κάνει και γενικά, αλλά δουλεύω όταν έχω ανάγκη. Συνήθως. Τώρα έχεις ανάγκη? Όχι, έχω πλάτες τώρα. Τις πλάτες έχεις δηλαδή? Δεν τις λέμε τις πλάτες μου. Είναι ωραίο να έχει μια γυναίκα πλάτες. Είναι ωραίο, πώς δεν είναι, είναι ξεκούραστα. Είναι ξεκούραστο. Φυσικά. Ναι, είτε τώρα πας να δουλεύεις αυτό και πόσο να πάρεις και να δουλέψεις. Αλλά ρε εσύ, και ποιος θα είναι αυτός ο οποίος θα σου δώσει τέτοιες πλάτες ώστε να μπορείς να ζεις μια άνετη? Γιατί να σε γεμίσω το μάτι. Θέλω να πω ότι ένας άντρας εύκολα μπορεί να είναι. Κοιτάξτε, όταν σε θέλει πολύ ερωτευμένος μαζί σου και το κάνεις και χαίρεται και περνάτε καλά μαζί, φυσικά και αυτός θα σου προσφέρει κάτι για να περάσω λίγο καλά. Εγώ, αλλά εντάξει, δουλέψτε εσείς, να δουλέψουν οι άλλοι. Ναι, ο καθένας όπως το δίνει. Έτσι, ναι. Δεν το πεινώ ακόμα, 1.800 ευρώ έχει. Πόσο? Πώς θα μου τον πάρει? Ποιος θα το πάρει το 1.800 ευρώ? Η πλάτη. Η πλάτη και όλα τα υπόλοιπα. Τώρα την έχεις την πλάτη? Έκανα και μετακόμιση, ναι. Έχει βάλει τη μετακόμιση η πλάτη πισίνα τώρα. σπίτι. Έχεις σπίτι με πισίνα? Δικό σου ή τα Νοικιάζω. Εντάξει. Αλλά είναι. Όμορφη. Αξίζει. Ναι, Μπράβο. τα λεφτά του. Εγώ τα δικά μου. Έτσι κι αλλιώς. Φαντάζομαι, γιατί θα είναι το πρωί. Ναι. Και το βράδυ που πάμε έξω και βγαίνουμε εκεί με πάνω στο τραπέζι εγώ και λένε «Α, τι πίνει νερό». Τον ασταμάτητο όλη μέρα. Ναι, όλη μέρα όταν δεν κοιμάμαι 12 ώρες για να έχω ενέργεια. Ναι, σωστό. Ό,τι ώρα πέσω, τέτοια ώρα. Ωραία, θα μου τα πεις ένα λεπτό. Ό,τι ώρα πες τέτοια ώρα θα ξυπνήσεις. Ναι, ωραία. 7. Σπίτι τον οργασμό Σε ένα εστιατόριο χωρίς να σημαίνει τίποτα για να τον πείσει ότι όντως οι γυναίκες προσποιούνται. Ναι, το έχω δει. Το έχεις δει? Ναι. Για κάντο μου. Να το. Και κανονικά και τέτοια, και ναι, μάνα μου, τι θα μπορούσε να μου βγει εκεί επάνω μαζί με τα δύο. Σου βγαίνει εκεί. Ναι, εκεί δηλαδή μια σειρά έτσι φωνές, Ναι. δεν είναι τίποτα, θα τα χαμηλά και κάνεις Ορμάτα. κάνεις και τους σπασμούς. Το ψάρι που σπαρταράκι, καλά μ' άρεσε πολύ. Είναι τρία πράγματα μ' αρέσουν εμένα. Το φαΐ, το σεξ, σεξ το και ο φαΐ ύπνος. και ο ύπνος. Έχεις δίκιο.